Εμπρός! Ας αρχίσει ο αγώνας! Φαίνεσαι γεμάτος αυτοπεποίθηση. Αλλά σύντομα θα χάσεις την αυτοπεποίθησή σου και θα με παρακαλάς γονατιστός να σου χαρίσω τη ζωή. Τώρα λοιπόν θα σου δείξω εγώ. Κανόνι με δίνει Αθήνα! Να δούμε τι θα πεις τώρα. Μόλις σβήσεις την απόλυτη δύναμη που έχω. Σε παρακαλώ, αντιστάσου Πίκολο. Ποτέ δεν θα μπορέσει να νικήσει. Νομίζω ότι ο Πίκολο είναι τόσο δυνατός που μπορεί να νικήσει. Μας έδωσε μόνο πρόσκαιρη ευχαρίστηση. Βαρετήσου τώρα! Σου ζητώ συγγνώμη που δεν σε είχα σε υπόλοιψη, επειδή πολέμησες καλύτερα από ό,τι περίμενα. Μα τι! Θαυμάσια, Πίκολο! Ακόμα δεν μπορείς να το αντιληφθείς. Μπορούμε και βλέπουμε όλες σου τις κινήσεις, ακόμα και την πιο γρήγορη. Δεν ξέρω πια με ποιο τρόπο θα μπορούσε να νικηθεί. Με ποιο τρόπο. Όμως, ο Πίκολο είναι ανώτερος. Εγώ να συνεχίσω. Τώρα δεν υπάρχει τρόπος να ξεφύγεις. Μιλάς πάρα πολύ ανόητε. Δεν πρόκειται βέβαια να σου επιτρέψω να ολοκληρώσεις την ενέργειά σου. Ήσουν πολύ ανόητος ώστε δεν πρόσεξες. Φτηνά τη γλίτωσες, αν και ήσουν πολύ κοντά. Μάλιο κάθαρμα υποκρινώσουν. Και η δύναμη μου όλο και μεγαλώνει. Μα τι λες, Δεν ήσουν δηλαδή σοβαρός μέχρι τώρα.